πέσει το αεροπλάνο. Στα σπίτια μέσα. Έπεισε. Πάρε, θα πέσει. Δεν προλαμβάνεις. Οχ, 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 οχ. Οχ, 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 οχ. Οχ, παιδιά. Και φωτιά. Οχ, Παναγία μου. Οι μετρήσεις αυτή τη στιγμή δεν δείξανε τίποτα, ωστόσο όμως παρατήρησαν αστάθεια στο πεδίο, δηλαδή να υπάρχει και καπνός και θερμότητα και κάποια λευκή ουσία την οποία δεν γνωρίζουμε, επομένως πρέπει να μας διαβεβαιώσει η ομάδα η ειδική των ενόπλων δυνάμεων τι υλικό είναι και αν μπορούμε τελικά να μπούμε στο πεδίο. Ευτυχώς που δεν έπεσε επάνω στα σπίτια μας, γιατί ήρθε από ΚΕΠΑ, έβγαζε καπνό και είχε ένα τόρευο σαν, δεν μπορώ να το περιγράψω, και πήγαινε κάτω απέναντι στο βουνό. Φαίνεται είδε το βουνό από εκεί πέρα και έστριψε προς τα κάτω και πήγε εκεί κάτω και καρφώθηκε εκεί κάτω στα χωράφια. Κατευθείαν φλόγες και αυτά, εμείς φοβηθήκαμε, δεν άφηναν να μπούμε, φυσικά ύστερα κατέβηκαν πολλά αμάξια, αλλά δεν άφηναν να μπουν εδώ μέρα γιατί είχε έκρηξη συνέχεια.